Τα ρομπότ έβαλαν για τα καλά στην ζωή των παιδιών και την Κύπρο. 600 μαθητές έλαβαν μέρος στον 4ο Παγκύπριο Διαγωνισμό Ρομποτικής. Μια γιορτή της καινοτομίας, της συνεργασίας και της αφοσίωσης στην τεχνολογία έχει χαρακτηριστεί ο 4ος Παγκύπριος Διαγωνισμός Ρομποτικής που άρχισε σήμερα στο κλειστό στάδιο Αγίου Δομετίου στη Λευκοσία. Ο διαγωνισμός υπό τον τίτλο Robotic Day and First Tech Challenge Cyprus 2025 τέλει υπό την αιγίδα του Υπουργείου Παιδείας και του Υφυπουργείου Έρευνας. Κάθε χρόνο βλέπουμε ρεκόρ συμμετοχών στον διαγωνισμό, αλλά και νέες εκπαιδευτικές προκλήσεις να εντάσσονται στο πρόγραμμα. Το γεγονός αυτό δείχνει ξεκάθαρα πως η ενασχόληση με τον κόσμο της ρομποτικής, η οποία απαιτεί τη συνδυαστική χρήση της μηχανικής, της πληροφορικής και της τεχνολογίας, κερδίζει έδαφος στη νέα γενιά. Περισσότεροι από 600 μαθητές δημοτικού, γυμνασίου, λυκείου και τεχνικών σχολών από όλη την Κύπρο, αλλά και από χώρες του εξωτερικού, ξεδιπλώνουν τη φαντασία και τις δεξιότητες τους. Σήμερα, η Παγκόσμια ημέρα γυναίκας μας υπενθυμίζει τη σημασία της ισότητας των ευκαιριών και της ενίσχυσης της συμμετοχής των νέων γυναικών στις επιστήμες, την τεχνολογία, τη μηχανική και τα μαθηματικά. Η STEM εκπαίδευση πρέπει να είναι προσιτή σε όλους, ανεξαρτήτως φύλου, και να ενθαρρύνει τα κορίτσια να διεκδικήσουν τη θέση που τους αξίζει στον κόσμο της τεχνολογίας και της καινοτομίας. Μια πρωτοβουλία που διαμορφώνει τη νέα γενιά και ενισχύει το πάθος για την τεχνολογία. Με τη σειρά μου θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια σε όλους τους συμμετέχοντες για την αφοσίωση και για τη δημιουργικότητα και απευθύνομαι σε εσάς, παιδιά. Τον διαγωνισμό, ο οποίος ολοκληρώνεται αύριο Κυριακή, διοργανώνει το μη κερδοσκοπικό ίδρυμα Achievement Foundation for Talented and Gifted Youth.